Ευχαριστώ πολύ. Πάμε στην πέμπτη ερώτηση. Στην έκτη. Διακοπή εργασιών του έργου Εσωτερικό Δίκτυο Αποχέτευσης Λιμάτων Οικισμών Πενταβρύσου και Ανατολικού και Εξωτερικό Δίκτυο Μεταφοράς Λιμάτων Οικισμών Ανατολικού Πενταβρύσου και Περδίκα στην Λάμδα Πτολεμαΐδας. Ερώτηση από την κυρία Τουμπουλίδου. Κυρία Τουμπουλίδου, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Αγαπητό Προεδρείο, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η ερώτηση η οποία έρχεται στα πλαίσια της λογοδοσίας έρχεται και σε συνέχεια μιας επερώτησης η οποία κατατέθηκε τον Ιούνιο και αφορά στο θέμα που ανέφερε ο Πρόεδρος για οικονομία του χρόνου, ας μην το επαναλάβω. Κύριε Περιφερειάρχη, στη διάρκεια της τακτικής συνεδρίασης του Περιφερειακού Συμβουλίου στις 18 Ιουνίου, απαντώντας στην επερώτησή μου σχετικά με την αρνητική εξέλιξη απένταξης του έργου Μεταφορά Πράξης Εσωτερικό Δίκτυο Αποχέτευσης Λιμάτων Οικισμών Πεντάβρυσου και Ανατολικού και Εξωτερικό Δίκτυο Μεταφοράς Λιμάτων Οικισμών Ανατολικού, Πεντάβρυσου και Περδίκα, στην Λάμδα Πτολεμαΐδας από το ΠΕΠ 2014-20, μας γνωστοποιήσατε μεταξύ άλλων ότι η διαδικασία της απένταξης και η εκ νέου ένταξης του έργου ήταν τυπική, πλην όμως απαραίτητη, καθώς το έργο δεν υλοποιήθηκε μέχρι το τέλος του 2023. Ότι η διαχειριστική ενέργεια της μεταφοράς της πράξης δεν θα επηρέαζε καθόλου τη διαδρομή υλοποίησης του έργου, καθώς και ότι θα διασφαλιζόταν πλήρως η χρηματοδότησή του. Μας διαβεβαιώσατε εν κατακλείδη πως η πορεία του έργου δεν σταματάει, όπως και των υπολείπων έργων που κατασκευάζονται κανονικά, όπως αναφέρατε, είναι σε φάση υλοποίησης και ότι θα ολοκληρωθεί κανονικά, καθώς υπάρχει μια ασφαλής διαδικασία, απλώς γραφειοκρατική. Δυστυχώς, η πάυση εργασιών από τον ανάδοχο διαψεύδει την αισιοδοξία και την σιγουριά ενεργειών που εξασφάλιζαν την απρόσκοπτη πορεία υλοποίησης των εργασιών. Συνεχίζω εγώ κανονικά. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Και τα ερωτήματα που εγείρονται είναι ως εκ τούτου προφανή. Πώς μια τυπική διαδικασία, όπως δηλώσατε στο Περιφερειακό Συμβούλιο, κύριε Περιφερειάρχη, εξελίχθηκε τελικά σε διακοπή της εργολαβίας, με ό,τι αυτό σημαίνει για το μέλλον και την ολοκλήρωση του πολύπαθου αυτού έργου. Θυμίζω ότι ο ανάδοχος έχει καταθέσει αίτημα και ζητάει διάλυση της σύμβασης και πώς είναι δυνατόν να μην γνωρίζατε 2 μήνες πριν τα προβλήματα χρηματοδότησης πιστοποιημένων δαπανών έργων του ΕΣΠΑ, προκειμένου να προλάβετε εγκαίρως την διάλυση της εργολαβίας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ, κύριε Τουμπουλίδου. Κύριε